Hello guys. Hello guys. Λοιπόν, σχολείο. Σχολείο, ναι. Ποιος θέλει σχολείο στις μέρες μας? Κακό σχολείο. 2023 όλα πάνε σκατά. Σκατά. Εν τω μεταξύ έχουμε καινούριο background, yes. Εδώ είναι μια Επίσης, πινακίδα. είμαστε διακοπές στη Χαβάη, οπότε δεν κάνουμε βίντεο. Δεν είπαμε πως ασχολιόμασταν με τα μαθήματα για δικαιολογία, μωρή. Κάνουμε πολλά μαθήματα. Ναι, κάνουμε πολλά μαθήματα. Αλλά έχουμε μερικές φωτογραφίες και βίντεο από τη Χαβάη, αν θέλετε να σας δείξουμε. Καλά, το έχεις πάει ό,τι να είναι. Λοιπόν, έχουμε καινούριο background. Ναι. Εδώ πέρα Πολύ ακριβό. Πολύ ακριβό, ναι. Έκανε 1.100 ευρώ. Εδώ Εδώ μια κάνεις πινακίδα που λέει όχι σχολείο, no school. Ξέρω εγώ άμα μιλάτε αγγλικά, αλλά άμα μιλάτε αγγλικά δεν θα μας βλέπετε καν. English. Ναι, τέλος πάντων, σε αυτό το σημερινό βίντεο θέλουμε να σας πούμε για το σχολείο. Να πες. Μιλά. Αρχίζει τα σχολεία. Πώς νιώθετε? Σκατά, βέβαια. Και εγώ αυτό τα ίδια. Ναι, λοιπόν, θα πάμε στο σχολείο και θα αυτοκτονήσουμε. Θα δούμε, μπορεί, θα δούμε. Όχι, θα Ποιος θέλει σχολείο στις μέρες μας? Κανείς. Αυτό λέω κι εγώ. Έχω 2023, του 90 τέλος πάντων, δεν θυμάμαι, δεν ξέρω μετά. Όλοι θέλαν να πηγαίνουν στο σχολείο μέσα. Μαμά, πάμε σχολείο, ήρθε η ώρα να πάμε Ναι, δεν σχολείο. έχουμε λεφτά να πάμε στο σχολείο, τι κρίμα. Ενώ εδώ κοιμόμαστε όρθιοι. Ναι, Δηλαδή έλεος λέει παιδιά, έλεος. Τι είναι αυτά τώρα, ποιος θέλει σχολείο? όχι εγώ. Είχαμε ιδέα, δεν πέτυχε. Θυμάστε πέρσι που προσπαθούσαμε να πάμε φωτιά με τα ξυλάκια της αυλής. Ναι, και δεν πέτυχε. Ήταν πολύ Είναι δύσκολο, ναι. Είναι πολύ δύσκολο. Θέλει 2 σκύλα τα ξυλάκια και το τρίβεις κάπως έτσι. Προσπαθήσαμε μετά να να κόψουμε βγάλουμε τα φωτιά. δέντρα, όμως μας είδε η διευθύντρια και μας πέταξε το σχολείο. Τι κρίμα. Αυτό έγινε μόνο 2 φορές. Όχι, αυτό έγινε 3. Σκαπά. Λοιπόν, τέλος πάντων, είμαστε πολύ καλά παιδάκια. Λοιπόν, Τι κάνετε, πώς παίρνετε το καλοκαίρι? να σας πω την κακή λέξη που αρχίζει από μη. Μαθηματικά. Έβρισα, ντροπή μου. Η αποφύ. Φυσική. Φυσική. Εντάξει, άμα πάτε Εμείς Τετάρτη το ή καλοκαίρι Τρίτη. μας ήταν πολύ δημιουργικό. Πηγαίναμε βόλτες στη Χαβάη, στις πισίνες, στις θάλασσες. Εσείς πήγατε διακοπές, πείτε στα κόμικ πώς περάσατε το καλοκαίρι. Εμείς περάσαμε σκατά. Με την αλήθεια, είμαστε όλη μέρα στο τάμπλετ και καθόμασταν. Ναι, ήμασταν στη Χαβάη, αλλά δεν κάναμε κάτι, όμως μόνο στο τάμπλετ ήμασταν και παίζαμε ρόμπλο. Ρόμπλο. Λοιπόν, τέλος πάντων. Σήμερα θα αντιδράσουμε στο σχολείο, όπως το καταλάβατε. Και θα λέμε όχι κακά λόγια, γιατί άμα δεν ζητεί καμιά δασκάλα, εντάξει, τη βάψαμε. Ναι, Ποιο δάσκαλο? δεν ξέρω ούτε... Χαίστηκα. Λοιπόν, ούτε οι μαθητές δεν μας βλέπουν καλά. Μόνο τα ξαδέρφια μας, η θεία μας. Ποιο ξαδέρφια? Ναι. Από το Roblox. Δεν ξέρω εγώ. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ναι, τέλος πάντων, θα αρχίσουμε τώρα. Πρώτα απ' όλα. Να Number σας one. δείξουμε τις φωτογραφίες από τη Χαβάη. Ναι. Ορίστε. Βλέπεις. Σας άρεσαν? Βλέπετε, είναι πολύ αληθινές. Ναι, πολύ αληθινές. Λοιπόν, τέλος πάντων. Number one. Το σχολείο γιατί είναι σκατά. Για πες μας, κουρελόπη, γιατί είναι σκατά το σχολείο. Γεια σας παιδιά, είμαι το κοριτσάκι, είμαι η Μαΐα και ήρθα από την Αφρική και χαίρομαι πάρα πολύ που δεν έχουμε σχολείο. Είμαι τυχερή. Όχι. Αλλά Λοιπόν, το πηγαίνουμε σχολείο. έχω μια ιδέα. Θα κάνουμε θέατρο. Θα κάνουμε θέατρο. Ποιος δεν είναι τύχη. Λοιπόν, αυτή θα είναι η μικρή Μαρία και εγώ θα είμαι η δασκάλα που αντιδρώνω κάθε μέρα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το θέαμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Μαρία, έλα εδώ τώρα. Κολόπεδο. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στην τάξη. Λοιπόν, κάτσε κάτω. Μπράβο, πολύ καλή Μαρία. Σήκω πάνω τώρα. Δεν φέρεσαι στην κάμερα. Μπράβο. Λοιπόν, Τι κάμερα στο σχολείο, κυρία. δεν ξέρω. Λοιπόν, Τι δεν μπορούμε να το σκάσε. Λοιπόν, Το διευθυντής μπορεί να υπαγορεύεται. δεν πειράζει. Λοιπόν, άνοιξε τη σελίδα σου στην 166. Βασικά, όχι στην 666. Άνοιξε τη. 666. Τώρα άνοιξε τη. Λοιπόν, εδώ μιλάμε για το διάβολο. Τι κάνεις εκεί, μωρή? Πες στο τάμπλετ του. Σελίδα. Σελίδα, ναι, very good.
Λοιπόν, άστο τη σελίδα κάτω, τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, κάνε μου ανάγνωση, πες μου τι λέει. Α, και τα χαρτιά πίσω στο διευθυντή. Βρήκα κάτι χαρτιά εδώ πέρα. Κυρία Κούκη, άμα ξαναβγάλετε τα παιδιά μας βίντεο για προβολές παράνομα, θα πάτε στη φυλακή και θα καλέσετε την αστυνομία. Παρακαλώ, μην τα επαναλαμβάνετε. Αυτό λέει. Ναι. Α, καλά. Τα χαρτί. Ναι, λοιπόν, είδατε θέατρο, παιδιά, κλείσε τώρα. Πάμε πίσω στο background. Περίμενε, κυρία. Βασικά σε δύο background ήμασταν. Σε δύο background ήμασταν. Λοιπόν, anyways, ναι, παιδάκια. Είδατε πως σας κατάει το σχολείο. Κάντε μήνυση στην κυρία Κούκη. Είδατε πως σας κατάει το σχολείο, λοιπόν. Ναι, ελπίζω να τότε καλά από εκεί κάθε μέρα. Παρ' όλα αυτά γελάτε. Πίνετε γάλα, για πείτε μου στα comments. Πίνεις γάλα. Όχι, μη μας πούνε αυτό στο comment. Έχεις πει 10 πράγματα να πούνε στο comment. Τι θα πούνε πια. Πώς περάσατε το καλοκαίρι. Ναι. Άμα πίνουν γάλα. Άμα έχετε περάσει το καλοκαίρι που είστε όλη μέρα στο κινητό, βάλετε ένα κινητό emoji. Το ξέρετε ότι κανείς δεν θα μας κάνει comment έτσι. For real, yes. Τα λέμε τα. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον παίζει να μας βλέπουν κάποια παιδάκια. Ποιο παιδάκι. Το δίχρονα που το βάζουν κατά λάθος στην τηλεόραση και δεν ξέρουν να τι βάλουν. Ναι, ακριβώς. Έχουμε ελπίδες, μην ανησυχείς. Ναι. Μπορεί κάποια μέρα να είμαστε κάτι μοιούχες. Που δεν νομίζω να γίνει αυτό ποτέ. Τέλος πάντων. Και δεν παίρνουμε καν λεφτά στην περιοχή μας. Ναι, Όλα σκατά. Ενώ στην Αμερική παίρνουν 1.000 ευρώ κάθε μέρα. Εμείς που είμαστε από το Παρίσι. Ποιο Παρίσι, μωρή. Ποιο Παρίσι. Κουγασάν. Άσπρο κουγασάν. Μαύρο κουγασάν. Ροζ κουγασάν. Άσπρο. Το είπα βασικά αυτό. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, έχω μια ιδέα. Πρέπει να μάθετε πώς θα φέρεστε ωραία στο σχολείο. Και θέλετε να γίνετε η αγαπημένη της κυρίας. No problem. Θα σας δείξουμε πώς θα το κάνετε αυτό. Λοιπόν, πρέπει. Όχι, θα το κάνουμε θέατρο. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω. Πάμε στο μπακ. Όχι, περιμένετε. Λοιπόν, υπάρχουν μερικοί τρόποι για να γίνετε δημοφιλείς και να σας συμπαθούν όλοι στο σχολείο. Όταν τα παιδιά σας βλέπουνε, βγάλετε έξω τσίχλες και μην δώσετε σε κανέναν. Θα σας συμπαθήσουν πάρα πολύ. Όταν τρέχετε στους διαδρόμους, να τους πρόχνετε, θα είναι φιλία, θα σας συμπαθήσουν πάρα πολύ. Να το θυμάστε. Και κάθε φορά που η κυρία σας λέει, αντιμιλάτε και γελάτε μετά, θα είστε πολύ cool. Θα γίνετε πολύ cool, έτσι. Γι' αυτό έτσι αγαπάμε το σχολείο. Έτσι πρέπει να γίνουμε cool. Ακριβώς, παιδάκια. Και εμείς που το κάνουμε αυτό κάθε μέρα, που δεν δίνουμε σε κανένα τίποτα και τους ενοχλούμε όλους, είμαστε πολύ δημοφιλείς στο σχολείο μας. Α, και άμα σου πει κανείς, θέλω τσίχλα, πες του. Και ήταν την τελευταία μου. Και μετά βγάλει άλλη μία έξω και δώσει την χωρητή του. Και δεν θα πει τίποτα και τρέχα. Ναι, λοιπόν, αυτό ακριβώς. Άμα σε κυνηγάει κάποιος βγάλει έξω ένα τσικούρι και σκότωσαν του. Ναι. Τσικούρι. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε πώς μπορεί η δασκάλα σου να σε συμπαθήσει. Πάμε στο ίδιο background, τέλος πάντων, πάμε. Δεν ξέρω καν γιατί το κάνω αυτό, τέλος πάντων, πάμε. Επειδή είσαι χαζή. Λάθος. Βασικά σωστό. Λοιπόν, γεια σου παιδιά. παιδιά. Την κάμερα. Γεια σου παιδάκι με την κυρία. Πιο χαμηλά την κάμερα. Πώς θα γίνω διάσημη. Νομίζω ότι χάλασε, δεν πειράζει. Πες να κάνω μια σκατούλα εδώ πέρα. Τέλος πάντων, ο διευθυντής είπε ότι εγώ με ξαναγυρίσεις και με ανεβάζεις. Σκάσε. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει, λέει ο διευθυντής. Γίνω διάσημη. Είναι κομμενιάρης. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε. Πρέπει να με συμπαθήσεις τώρα. Το ξέρεις. Πρέπει εγώ να σε συμπαθώ. Ναι. Κάντε αυτό. Κυρία, Όχι. να σηκωθώ στον πίνακα. Ναι, έλα, σήκω. Πες μας πώς το κάνει 2 και 2. 7. Μπράβο, κολόπεδο, το πες λάθος. Κάνει 5. Κάνει 5. Έλεος. Έξω από την κλάση. Ναι, από την τάξη μου. Τώρα. Δεν με συμπαθείς. Όχι. Άμα σου δώσω 5 ευρώ. Φέρτα 5 μου. Και έτσι γίνεται η αγαπημένη του παιδάκι της κυρίας. Yay! Ναι. Πάμε πάλι στο ίδιο background. Ναι. Ναι, δεν άλλαξε τίποτα, αλλά τέλος πάντων. Νομίζω δεν το ξεκάνουμε αυτό. Ναι. Θα πάρουμε τα μάτια. Ναι. Αν δεν έχετε φύγει μέχρι τώρα. Ναι, που δεν νομίζω. Ναι, βασικά νομίζω. Θα έχουν φύγει. Σίγουρα, κανείς δεν είναι εδώ. Ναι. Τι κρίμα. Ναι.
Τι κάνεις, μωρή. Λοιπόν, τρίτο πράγμα που πρέπει να μιλήσεις. Και λίγες μέρες είναι Χριστούγεννα. Τι λες, μωρή. Βασικά, όντως. Αλλά έχουμε ακόμα. Αλλά όχι μέρες, μήνες. Τι μήνες. 7. Δεν είναι 2 μέρες. 7 μήνες, δεν ξέρω να μετράω. Δεν ξέρω να μετράω. Λοιπόν, τρίτος λόγος που πρέπει να μισήσεις Βγάλει το τις σχολείο. πάστες από την κάμερα. Τρίτος λόγος που πρέπει να μισήσεις το σχολείο. Λοιπόν, Ψωνάρες. ψωνάρες. Υπάρχουν Ναι. πολλές ψωνάρες. Άμα είσαι μία. Έχουμε Σταμάτα να είσαι. Έχουμε μία στο σχολείο μας. Από την 7η Δημοτικού. Ποια είναι αυτή. Από την 7η, δεν θυμάσαι. Όχι. Ποια είναι αυτή. Δεν ξέρω. Καλά, ναι. Θυμάσαι αυτό το κορίτσι. Αυτό. Αυτό, είσαι στο αυτή. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ναι, άμα είσαι ψωνάρα και βλέπεις, σταμάτα να είσαι ψωνάρα. Δεν είναι αστείο. Κανείς δεν σε γουστάρει, μιλάμε. Όλοι σε σχολιάζουν. Μάλλον. Κοίτα τι ψωνάρα. Σκάσε μωρή, χαζή. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, είναι κακό να είσαι ψωνάρα. Γιατί δεν είσαι μόνο εσύ ξεχωριστή. Υπάρχουν και άλλα άτομα που είναι ξεχωριστά και πεθαίνουν στον δρόμο, στους δρόμους. Γιατί. Γιατί δεν έχουν φαγητό, σπίτι και νερό και σκατά και τέτοιο και να αρχίζουν. Γιατί τα φάγανε όλα. Πού να ξέρω, τέλος Α, δεν θα πάντων. ήσουν εσύ. Τι. Τέλος πάντων. Ναι, σταμάτα να είσαι ψωνάρα. Πόσα καρότα φάγατε σήμερα. Εγώ δεν τρώω καρότα. Εγώ Τρώω φάγα μόνο τυρόπιτες. 75 σήμερα. Κι εγώ μόνο. Εγώ έφαγα 69. Μμμ. Τυρόπιτες όμως. 69 τυρόπιτες. Τέλος πάντων. Ναι. Τι. Anyways. Τι είναι αυτό. Ποιο. Νομίζω ότι ακούω κάτι. Ναι, το μεγάλο τζιζίκι που έχετε να σε φάει. Ναι, ένα λεπτό να προσπαθήσουμε να κάνουμε τα τζιζίκια να σκάσουν. Ένα λεπτό. Σκάσε τα τζιζίκια, να βγάλω το τσεκούρι έξω. Να το βγάλω αυτό το πιστόλι έξω. Δεν μου πάρει. Καλά, ξέρεις τι λέω, άστο. Πάμε πίσω στους φαν. Λοιπόν, εντάξει, δεν έσκασαν, αλλά δεν πειράζει. Έβγαλε η κουρέλα από το τσεκούρι έξω. Της το έδωσα και το έσφαξε ένα. Βασικά σκότωσε ένα δέντρο. Λοιπόν, νομίζω κάπου εδώ πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Θα Yes. φτιάξουμε και ένα short βίντεο, πηγαίνετε να το δείτε. Μα ναι, έχουμε φτιάξει και. Short. Έχουμε φτιάξει μια τάξη που εγώ τρώω στην ώρα του μαθήματος και τα πόνα την κρύα. Ναι, αυτό το έχουμε φτιάξει. Φτιάξουμε Να κι το άλλο. δείτε όμως. Πρέπει να το δείτε. Πρέπει. Πηγαίνετε στο κανάλι και κάντε εγγραφή και δείτε το. Καλά, Καλά, παιδάκια. παιδάκια. Γιατί δεν έχουμε εγγραφές. Ναι, μόνο 37. 37. Το Yes. ξέχασες. Αλλά είναι πολλά για μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις 37 subscribers. ευχαριστούμε. Οκ, bye bye. Περίμενε, πού είναι η κάμερα. Σκρ, πα, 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 Ωπα, πα. περίμενε, πού είναι η κάμερα.